Είμαστε λοιπόν στο Κάσπερ με τον Νίκο. Νίκο. Βρισκόμαστε στο Ντίσελντορφ, στην περιοχή Αμβέαν, είναι μέσα κοντά στα μεγάλα μαγαζιά που λέμε στην πόλη. Okay. Και ποια είναι η φιλοσοφία του μαγαζιού, πότε το έχεις ανοίξει? Είμαστε τώρα 14 μήνες ανοιχτοί και με το δικό μας καφέ. Η φιλοσοφία ήταν ότι θέλαμε να κάνουμε κάτι και για Γερμανούς και για τους Έλληνες. Να έχουμε καλή ποιότητα στον καφέ μας. Το μαγαζί προσπαθούμε να το κρατήσουμε και δηλαδή τον κόσμο που θέλουμε όσο πιο απλά γίνεται. Όχι υπερβολικά, δηλαδή και εγώ έχω δει, υπάρχουν οι καφέδες, υπάρχουν και τα φαγητά που έχουμε φάει και πολλές φορές, είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτό, οπότε είναι ένα απλό μαγαζί, ξεκάθαρος ο σκοπός, που απευθύνεται και σε Έλληνες και σε Γερμανούς. Έτσι ακριβώς, δηλαδή να μπορείς να πιεις το καφέ σου χωρίς να αισθανθείς ότι πρέπει κάπως να ντυθείς για να έρθεις ή ότι πρέπει να κάθεσαι σφιχτά κτλ. Προσπαθούμε δηλαδή την ατμόσφαιρα να την κρατήσουμε όσο πιο απλά γίνεται. Χαίρομαι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και καλή επιτυχία με το μαγαζί να πηγαίνει πίτσα. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Επίσης, κάτι πολύ σημαντικό που ξεχάσαμε είναι ότι έφεραν και νερό. Και έφεραν ένα ποτηράκι νερό. Άλλες φορές ή θα φέρουν πολύ μικρό ποτήρι ή δεν θα φέρουν καθόλου. Οπότε και αυτό το εκτιμάμε. Οπότε η βαθμολογία μου από 8 πάει 8,5. Yeah. Λοιπόν, ήπιαμε το καφεδάκι μας στο Κάσπερ. Κάναμε τα τσιγαράκια μας. Η εξυπηρέτηση ήταν 10 στα 10. Σίγουρα σας προτείνουμε να έρθετε εδώ πέρα και να μας πείτε και τη γνώμη. Θα θέλετε να επισκεφτούμε και see ya!